Και ένα κομμάτι τώρα λίγο ιδιαίτερο είναι αφιερωμένο στη μάνα τη δικιά μου και στις μανάδες που κυκλοφορούν εδώ. Και ήρθε και η Ολυμπία σήμερα. Γεια σου μάνα. Οι άλλες οι μανάδες της Γεωργίας και αυτά. Όχι, δεν είχαμε αυτές να στηρίζουν την κατάσταση, είχαμε καταστραφεί όλοι εδώ. Παραγωγική τάξη της Ελλάδος, μου λέει και ο Βασίλης. Τώρα η μουσική είναι κλεμμένη, δεν είναι δικιά μου. Είναι από το πονημένο Στίδος, ένα νησιώτικο παραδοσιακό από το Αιγαίο τραγούδι. Και είπαμε, δεν είναι κακό να κλέβεις, να τη γράψει είναι κακό. Με καημό, όποιος θέλει μπορεί να γουρλιάζει μαζί μας μετά. Μάνα δεν έχω ασφάλεια κι ούτε σήμα κολλάω. Μάνα δεν έχω ασφάλεια ούτε σήμα κολλάω. Κι εσύ ακόμα στραβώσες μ' αυτά που σου ζητάω. Βρε θέλω να πάω σε νησί, όχι δεν θα έρθω σπίτι. Θέλω να πάω σε νησί, όχι δεν θα έρθω σπίτι. Βρε και πιο φθηνά κι αν είναι εκεί, μαζί θα είναι μια φρίκη. Και για δουλειά θα ψάξω. Μάνα είμαι πλέον όριμος και για δουλειά θα ψάξω. Βρε θα γίνω σοβαρό παιδί, τη γνώμη θα σου αλλάξω. Βρε και που θα πάει θα βολευτώ, θα πάρω και αμάξι καινούριο. Και που θα πάει θα βολευτώ, θα πάρω και αμάξι. Βρε πριν κλείσω τα 50 μου, θα δεις θα με εντάξει. Πριν κλείσω τα 50 μου, θα δεις θα με εντάξει. Άρα πόνος. Οδυσσέα κράτα σημαίνεις να το πεις τη γιαγιά του, το είπα το κομμάτι μου πει μετά.